Γεια χαρά. Όπως θα έχετε διαπιστώσει το τελευταίο διάστημα, διανύουμε τη μόδα των box modes, τα οποία έχουν κατακλείσει την αγορά, διαθέτουν ισχυρές πλακέτες για υψηλές επιδόσεις και αποδόσεις. Έτσι, η σημερινή μου παρουσίαση δεν μπορεί να ξεφύγει από αυτά και σήμερα θα σας δείξω μια τέτοιου είδους συσκευή. Είναι αυτή εδώ, το κουτί της Singeli, το οποίο δεν έχει κάποια ιδιαίτερη ονομασία. 100W αναγράφει επάνω, το οποίο σημαίνει Watt το W και 100 προφανώς ότι πηγαίνει 100 Watt. Υπάρχουν γενικότερα, όπως είπα, και άλλου είδους κουτάκια, όπως αρισκόμαστε να τα λέμε, τα οποία διαθέτουν ισχυρές πλακέτες και πάνε σε πάρα πολλά Watts, όπως αυτό εδώ. Κάποιοι το βρίσκουν υπερβολικό και κάποιοι άλλοι χρήσιμο. Αυτό εξαρτάται από το χρήστη. Δεν θα εμβαθύνω σε αυτό. Πάμε να δούμε το προϊόν από κοντά, να πούμε λεπτομέρειες και επανερχόμαστε για τα περαιτέρω. Εδώ είμαστε λοιπόν. Αλλά πριν σας δείξω τη συσκευή, όπως πάντα να δούμε λίγο τη συσκευασία. Βλέπετε εδώ, αυτό είναι το κουτί στο οποίο έρχεται. Από τη μία πλευρά εδώ να γράφει Made in China, όπως και από την άλλη μεριά εδώ. Επάνω το λογότυπο της εταιρείας. Εδώ ο αριθμός 100 και το W, τα 100W δηλαδή. Πάλι λογότυπο εδώ. Το site της εταιρείας, ένα motto, Vape it, love it, στο οποίο αρέσκονται οι Κινέζοι έτσι να χρησιμοποιούν τέτοια σλόγγαν. Εδώ πέρα βλέπετε ένα μαύρο αυτοκόλλητο, που σημαίνει ότι είναι μαύρο χρώμα του συσκευή που έρχεται. Εδώ σε αυτό το ζελοφάν, στη ζελατίνα, ήταν η συσκευή μέσα. Εδώ είναι το εγχειρίδιο οδηγιών χρήσης. Στα αγγλικά και με πάρα πολλές εικόνες για να γίνει κατανοητή. Βλέπετε εδώ. Αυτό είναι μια καρτούλα οδηγιών πώς να ρυθμίσουμε τον πόλο. Ένα μικρό καρτελάκι το οποίο πιστοποιεί ότι έχει ελεγχθεί η συσκευή και πέρασε τον έλεγχο. Και εδώ είναι η κάρτα εγγύησης. 6 μήνες δίνει η εταιρεία από την ημερομηνία αγοράς. Εδώ βλέπετε, αναφέρει και τα χαρακτηριστικά της εγγύησης και μπροστά τα στοιχεία. Εδώ στο πλάι έχουμε ένα σακουλάκι πολύ μικρό, το οποίο περιέχει ένα μικρό κατσαβίδι, 4 ανταλλακτικές βίδες και 4 μπρούτζινους πόλους. Τώρα εξωτερικά, αυτό εδώ είναι το κουτάκι μας, το οποίο στην μπροστινή πλαϊνή πλευρά έχει το κουμπί ενεργοποίησης, το συν, το πλην, μια οθόνη και κάτω πάλι τον αριθμό 100 με τον W, 100W. Ακριβώς από την απέναντι πλευρά επάνω έχει το λογότυπο της εταιρείας. Από την πίσω μεριά
εδώ θα δείτε ότι έχει δύο τρύπες, οι οποίες είναι για να τοποθετήσουμε τις βίδες, εάν το επιθυμούμε, διότι θα διαπιστώσετε τώρα που θα τα ανοίξω ότι διαθέτει δύο μαγνήτες πολύ ισχυρούς, δύο πάνω στο καπάκι και δύο αντίστοιχα εδώ, 4 συνολικά. Είναι πάρα πολύ δυνατή. Εδώ κάτω στο πλάι έχει μια εγκοπή ώστε να μπορούμε εύκολα να ανοίξουμε το καπάκι. Όπες εξαερισμού για τις μπαταρίες από τη μία πλευρά και από την άλλη, μιας και τοποθετούνται δύο μπαταρίες. Στη μέση το serial number, ο σειριακός αριθμός εδώ, μοναδικός για κάθε συσκευή. Στο πάνω μέρος το μόνο που υπάρχει είναι ο πόλος για τον ατμοποιητή μας που είναι ρυθμιζόμενος, αριστερόστροφα βιδών και δεξιόστροφα ξεβιδών, δηλαδή ανεβαίνει ή αλλιώς κατεβαίνει. Όπως βλέπετε είναι flat και το μόνο που κάνει και ξεχωρίζει είναι ότι είναι ασημή. Εσωτερικά βλέπετε πως είναι πολύ ωραία τοποθετημένα όλα. Η πλακέτα βρίσκεται σε αυτό εδώ το σημείο, εδώ, και έχει και οπές αερισμού πολύ καλά κλεισμένη. Εδώ υπάρχει ένα λουρί το οποίο μας βοηθάει στο να βγάλουμε τις μπαταρίες όταν τις έχουμε τοποθετημένες μέσα. Και υπάρχουν και δύο αυτοκόλλητα από τη μία και την άλλη πλευρά για το πως πρέπει να τοποθετηθούν οι μπαταρίες. Παίρνει 18 650 και κατά προτίμηση χωρίς πιν στο κεφάλι, δηλαδή flat, όπως είναι η Fest αυτή εδώ που κρατάω. Το ύψος του είναι στα 102 χιλιοστά όπως βλέπετε. Έχει πλάτος 56 χιλιοστά και βάθος 23 χιλιοστά. Και το βάρος του είναι στα 50 γραμμάρια. Τώρα θα σας δείξω πώς λειτουργεί η συσκευή, αλλά πριν από αυτό μια μικρή παρένθεση. Επειδή έψαξα λίγο, η Seagate έχει μια συνεργασία με την πάρα πολύ γνωστή κινέζικη εταιρεία Yihi, η οποία ειδικεύεται στο να φτιάχνει ηλεκτρονικές πλακέτες. Δική της είναι η πλακέτα μέσα στο κουτάκι. Συγκεκριμένα είναι η SX330V3. Πάει από 10 έως 100 W, αναγνωρίζει 0,15 ohm αντίσταση και άνω έως 4. Η οθόνη του είναι 0,96 inches. Και πάμε να δούμε τώρα πώς δουλεύει. Αρχικά όταν βάλουμε μπαταρίες μέσα θα μας δείξει το λογότυπο της Seagate, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι άνοιξε η συσκευή. Για να την ανοίξουμε τη συσκευή πατάμε 5 συνεχόμενες φορές και τώρα εμφανίζεται ξανά το λογότυπο και πλέον η συσκευή είναι ανοιχτή. Πατώντας το κουμπί όταν δεν έχουμε ατμοποιητή αναγράφει check atomizer όπως βλέπουμε, επειδή δεν υπάρχει ατμοποιητής. Κρατάει μνήμη, δηλαδή αν αφαιρέσουμε τις μπαταρίες και βάλουμε άλλες, οι ρυθμίσεις όλες θα κρατηθούν και δεν θα πάνε ξανά στις εργοστασιακές. Όπως βλέπετε εδώ ξεκινάει στα 10 W και πατώντας το συνεχόμενα πάει κατά βήμα 0,1 και ανεβαίνει. Βεβαίως μπορούμε να επιταχύνουμε όπως βλέπετε και
στα 50 αρχίζει και πηγαίνει ανά 1 βατ. Δηλαδή 51, 52, 53 μέχρι τα 100. Βήμα 0,1 λοιπόν μέχρι τα 50 και μετά ανά 1. Πάνω βλέπουμε τα watt, δίπλα ακριβώς την απόδοση σε volt, από κάτω την ohmική αντίσταση του ατμοποιητή και δίπλα τη διάρκεια των μπαταριών επί της 100. Αυτή τη στιγμή είναι στο 56%. Όπως βλέπετε, και σίγουρα θα το παρατηρήσατε, ότι η απόκριση είναι πάρα πολύ μικρή, με το που αφαιθεί το κουμπί εκτός λειτουργίας, μετά το πέρας 2-3 δευτερολέπτων η οθόνη σβήνει. Πολύ ξεκάθαρη οθόνη. Για να το κλείσουμε πατάμε 5 φορές και έτσι η συσκευή γράφει System Off και πλέον έχει κλείσει. Ας τη ξανανοίξω. Ξανά το λογότυπο. Λοιπόν, υπάρχει και κλείδωμα για τα κουμπιά, ώστε να μην πατηθούν κατά λάθος όταν θέλουμε να το μεταφέρουμε κάπου και το έχουμε βάλει σε κάποια τσέπη, τσαντάκι κτλ. Λοιπόν, πατώντας ταυτόχρονα το συν και πλην, κλειδώνει και μας γράφει lock. Αν πατήσουμε τώρα οποιοδήποτε κουμπί, είτε το κουμπί ενεργοποίηση είτε στο συν είτε το πλην, δεν λειτουργεί, μας ειδοποιεί και μας λέει ξεκλειδώστε. Οπότε ξανακάνουμε το ίδιο και ξεκλειδώνουμε. Δεν χρειάζεται να περιμένουμε πολύ, με το που πατάμε κλειδώνει και με το που πατάμε ξεκλειδώνει. Και αυτές είναι οι λειτουργίες που έχει. Πάμε για το κλείσιμο. Αυτό λοιπόν είναι το box mode από τη Singeli, και πριν περάσω στα θετικά και αρνητικά τα οποία έχω εντοπίσει στη συσκευή, θα ήθελα να αναφέρω κάποια πράγματα τα οποία πιστεύω ότι είναι χρήσιμα πριν αρχίσει κάποιος να χειρίζεται μια τέτοιου είδους συσκευή. Όπως έδειξα και νωρίτερα, το κουτάκι δουλεύει με 2 μπαταρίες και δουλεύει εν σειρά τις μπαταρίες αυτές. Τι σημαίνει εν σειρά? Σημαίνει πως παίρνει τη συνολική τάση, αυτή διαχειρίζεται και όχι τα μιλιαμπέρ. Το άλλο επίσης, ακριβώς επειδή λειτουργεί με 2 μπαταρίες, εμείς θα πρέπει να χρησιμοποιούμε τις μπαταρίες μας ως ζευγάρι. Δηλαδή, σε εισαγωγικά τις παντρεύουμε. Οπότε, καλό είναι όταν προμηθευτούμε μπαταρίες με τη συσκευή μας ή εφόσον έχουμε και θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε κάποιες που διαθέτουμε, καλό είναι να τις χωρίσουμε σε ζευγάρια και να, είτε με έναν ανεξίδηλο μαρκαδόρο είτε με ένα αυτοκόλλητο, να αναγράψουμε πάνω κάποια κωδικοποίηση που θα θυμόμαστε ακριβώς αυτό, το χώρισμα των ζευγαριών σε διάδες. Για παράδειγμα, μπορούμε να γράψουμε τη μία μπαταρία Α1, την άλλη Α2, την τρίτη Β1, την τέταρτη Β2 και ούτω καθεξής. Ή με αριθμούς απλά 1, 2, 3, 4 και πάει λέγοντας, όπως σας βολεύει. Αλλά πάντως θα πρέπει να χρησιμοποιηθούν έτσι, ως ζευγάρι. Θα φορτίζουν μαζί, θα μπαίνουν στη συσκευή μαζί και θα ξαναβγαίνουν πάλι μαζί. Καλό θα ήταν επίσης να τις τοποθετούμε και αντίστροφα. Δηλαδή, αν την πρώτη φορά χρησιμοποιήσουμε την Α1 στη μία πλευρά και την Α2 στη δεύτερη, τη δεύτερη φορά να χρησιμοποιήσουμε την Α2 στη μία πλευρά και την Α1 στην άλλη πλευρά. Έτσι διασφαλίζουμε το γεγονός ότι είναι πάντα στα ίδια επίπεδα οι μπαταρίες και εκφορτίζονται με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Κάτι άλλο ακόμα που θα ήθελα να αναφέρω είναι ότι σαφώς το προϊόν δεν απευθύνεται σε εντελώς αρχάριο χρήστη. Απευθύνεται σε κάποιο χρήστη που ήδη έχει περάσει τα βασικά στάδια. Και όπως ανέφερα
και στην εισαγωγή κάποιοι μπορεί να βρουν υπερβολική αυτή την απόδοση των watts, των 100-150, κυκλοφορούν και με 200-250 και τα λοιπά. Και κάποιοι άλλοι μπορούν να το βρουν χρήσιμο. Γι' αυτό ανέφερα ότι εξαρτάται από το χρήστη. Το ότι πάει 100 W δεν σημαίνει ότι πρέπει εμείς να διαχειριστούμε και τα 100 W. Να φτάσουμε δηλαδή έναν ατμοποιητή να παίξει από 80, 90 και 100. Μπορούμε να κάνουμε ό,τι κάναμε και μέχρι τώρα με ασφάλεια. Είναι ίσως και για κάποιον ο οποίος χρησιμοποιούσε μηχανικό mod για παράδειγμα με έναν επισκευάσιμο και επειδή ήθελε να προβεί σε υπερβολές ίσως του τύπου να παίξει με 2 ή 3 ή 4 αντιστάσεις ή να πάει σε χαμηλά επίπεδα την νομική αντίσταση από 1 ohm και κάτω, που εκεί αρχίζουν και περιπλέκονται λίγο τα πράγματα, μια τέτοια συσκευή είναι πολύ πιο ασφαλής, διότι η πλακέτα έχει κάποιες ασφάλειες, όπως για ανάστροφη μπαταρία, όπως για θερμοκρασία, για την αντίσταση, για βραχυκύκλωμα, έτσι, οπότε μας προστατεύει, κάτι που δεν το κάνει το μηχανικό mod, θα πρέπει να το κάνουμε εμείς από μόνοι μας. Αν δεν μπορούμε να το κάνουμε, καλύτερα να προβούμε σε αγορά μιας τέτοιου είδους συσκευής. Ας πάω τώρα στα θετικά και τα αρνητικά. Πρώτα θα ξεκινήσουμε με τα θετικά. Το θετικό είναι ότι είναι πάρα πολύ ελαφρύ λόγω του υλικού που είναι αλουμίνιο. Είναι αρκετά ελαφρύ παρόλο ότι έχει 2 μπαταρίες και ασχέτως με τον ατμοποιητή δεν κουράζει στο κράτημα. Είναι λίγο μεγάλο, δεν είναι διακριτικό εντελώς. Κάποιος που έχει συνηθίσει σε σωλήνα ίσως να του φανεί λίγο περίεργο στην αρχή, αλλά όχι κάτι το ιδιαίτερο. Άλλο θετικό είναι ότι διαθέτει ρύθμιση πόλου. Ακόμα ένα θετικό είναι το μενού του, το οποίο είναι πάρα πολύ εύκολο. Στην ουσία είναι σαν να δεν έχει μενού. Είναι όλα πάνω στην οθόνη, εύκολα. Κλείδωμα κουμπιών, κλείσιμο, άνοιγμα. Τόσο απλά. Το top, ας πω, από τα θετικότερα που διαπίστωσα ήταν οι μαγνήτες. Ότι στο καπάκι διαθέτει μαγνήτες πέρα από τις τρύπες για να τοποθετηθούν βίδες. Και είναι πάρα πολύ εύκολο και είναι και ισχυροί μαγνήτες, δηλαδή ακόμα και με κάποια μικρή απόσταση πιάνουν. Αυτό ήταν από τα θετικότερα, γιατί έχοντας και άλλα κουτιά χειριστή, τα περισσότερα είχαν 2 βίδες πάνω κάτω και έπρεπε κάθε φορά για να αλλάξω τις μπαταρίες να ξεβιδώσω αυτές τις βίδες. Και ήταν κουραστικό αυτό το θέμα βίδωνε. Παίζει και το σκηνικό, αν είμαστε έξω, να είναι ακόμα πιο δύσκολο, και απ' την άλλη υπάρχει περίπτωση να χαθούν αυτές οι βίδες, που παρόλα αυτά έχει και ανταλλακτικές. Τώρα στα αρνητικά. Στα αρνητικά είναι ότι παρόλο ότι διαθέτει ρυθμιζόμενο πόλο, αντί να προβούν στο να δώσουν ανταλλακτικά βιδάκια και να είναι με βίδα η ρύθμιση του πόλου, θα προτιμούσα να είναι το λεγόμενο spring loaded, δηλαδή με ένα ελαττήριο να είναι αυτορυθμιζόμενος ο πόλος. Άλλο ένα αρνητικό είναι ότι τα κουμπιά είναι λίγο στο πάτημα σκληρά. Όχι κάτι το πολύ ιδιαίτερα ενοχλητικό, αλλά για κάποιους μπορεί να είναι. Δεν έχει κάτι άλλο που θα μπορούσα να αναφέρω σε αυτά τα θέματα. Στο εσωτερικό του κομμάτι έχει γίνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Είναι όλα κλεισμένα καλά, δεν έχει κενά πουθενά, δεν φαίνονται ραφές. Γενικά έχουν κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά, και σε αντίθεση με το προηγούμενο μοντέλο της CGL που πήγαινε στα 50 W, που είχε κάποια προβλήματα, εδώ φαίνεται ότι έχουν εξαλειφθεί. Έτσι, ένα cloud chasing, όπως λένε και στο εξωτερικό. Το αν χρειάζεστε ή δεν χρειάζεστε 100 W το αφήνω εντελώς σε εσάς. Δεν μπορώ να εκφράσω άποψη γι' αυτό. Το προϊόν ήρθε στα χέρια μου από τη Replace Smoke, στα καταστήματα τις οποίες μπορείτε να το προμηθευτείτε, και τους ευχαριστώ πάρα πολύ για την παραχώρηση αυτή.
η τιμή του είναι στα 120 ευρώ και αυτό εσείς μπορείτε μόνο να το κρίνετε. Μια μικρή παρένθεση σε αυτό, η αρχική του τιμή ήταν στα 140 ευρώ που πιστεύω ήταν κάπως τσιμπημένη, αλλά εισακούστηκαν κάποια παράπονα από φίλους και ατμιστές, από καταναλωτές κυρίως, και την έριξαν την τιμή. Τώρα πλέον βρίσκεται στα 120. Κυκλοφορεί μόνο σε αυτό το χρώμα, το μαύρο. Αυτό. Λοιπόν, δεν έχω τίποτα άλλο να προσθέσω. Μέχρι την επόμενη φορά. Γεια σας.